Σήμερα έχουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Όλοι μας ξεκινήσαμε με ένα απλό πολύμετρο. Αλλά ξέρετε, όσο προχωράμε στα ηλεκτρονικά, τόσο συνειδητοποιούμε ότι τα volt είναι μόνο η μισή ιστορία. Τα αμπέρ είναι αυτά που λέει την αλήθεια για το τι συμβαίνει πραγματικά στο κύκλωμα. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε το unboxing αυτής εδώ της αμπεροτσιμπίδας, της GVDA GD170D. Δεν είναι απλά ένα όργανο, είναι ένα εργαλείο που θα μας βοηθήσει να σταματήσουμε να μαντεύουμε και να αρχίσετε να καταλαβαίνετε πραγματικά. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Ωραία. Έχουμε εδώ τη θήκη μεταφοράς, πολύ πρακτική για το πεδίο. Μέσα βρίσκουμε το ίδιο το όργανο, ωραία αίσθηση στο χέρι, στιβαρό. Τα probe του αρκετά καλής ποιότητας και βλέπω ότι έχει και αισθητήρα θερμοκρασίας. Κάτι πολύ χρήσιμο. Φυσικά και το manual, που καλό είναι να του ρίχνουμε μια ματιά, ειδικά αν είμαστε αρχάρι. Λοιπόν, ας πάρουμε το όργανο στα χέρια μας, να μιλήσουμε την γλώσσα ηλεκτρονικών. True RMS. Το πρώτο που θα προσέξετε είναι ότι το True RMS. Αυτό δεν είναι marketing. Σε ένα κύκλωμα με inverter, με παραδροφοδοτικά ή με οποιαδήποτε παραμορφωμένο σήμα, ένα απλό πολύμετρο θα σας δείξει ψέματα. Το True RMS υπολογίζει σωστή ενεργή τιμή ανεξάρτητα από το σχήμα του κύματος. Αυτό σημαίνει ότι ξέρετε την πραγματική καταπώνηση του φορτίου, όχι μια πρόχειρη εκτίμηση. DC αμπεροτσιμπίδα. Εδώ είναι που το παιχνίδι αλλάζει για τους ηλεκτρονικούς. Οι περισσότερες αμπεροτσιμπίδες μετράνε μόνο AC. Αυτή όμως μετράει και DC ρεύμα. Γιατί είναι σημαντικό? Αν φτιάχνεις κάτι με μπαταρίας, αν δουλεύεις με αυτοκίνητα, φωτοβολταϊκά ή απλά θες να δεις πόσο ρεύμα τραβάει το κύκλωμά σου, δεν χρειάζεται να κόψεις καλώδιο. Απλά αγκαλιάζεις τον αγωγό και έχεις τη μέτρηση. Σου γλιτώνει κόπο, χρόνο και πιθανές ζημιές. Και το καλύτερο, σου δείχνει και τη φορά του ρεύματος, με πρόσημο συν και πλην. Κάτι που είναι ανεκτήμητο για τη διάγνωση. Βλέπεις παραδείγματος χάρη αν η μπαταρία φορτίζει ή δίνει ρεύμα στο κύκλωμα και πότε. Κοιτάξτε εδώ, έχει ένα κουμπάκι intras. Αυτό είναι χρυσάφι για να καταλάβετε γιατί σας πέφτουν οι ασφάλειες. Όταν ξεκινάει ένα μοτέρ, ένα μεγάλο τροφοδοτικό ή ένας μετασφαναστής, για μερικά χιλιοστά δευτερολέπτου μπορεί να τραβήξει πενταπλάσιο, δεκαπλάσιο ρεύμα από την ονομαστική του τιμή. Το Distress Button παγώνει αυτή την κορυφή ώστε να ξέρετε πόσο πραγματικά ζορίζει τη γραμμή σας, θα σας σώσει από άσκοπες αλλαγές ασφαλιών. Εκτός από όλα αυτά, έχει τα κλασικά που περιμένεις. Ένα καπασιτόμετρο για να λέει στους κουνοτές σας, ομόμετρο, βομβητή, μετρήσεις διόδων, συχνότητα και φυσικά θερμοκρασία. Δεν είναι ένα όργανο εργαστηρίου των χιλιάδων ευρώ, αλλά ο αξιόπιστος σύντροφός σου στον πάκο και στο πεδίο. Αν σας ενδιαφέρει ένα όργανο τίμιο για τη τιμή του, κάτω στην περιγραφή θα βρείτε από πού μπορείτε να το αποναφερθείτε. Ας δώσουμε και κάποια tips για τους αρχάριους. Επειδή το έχεις σε ένα καλό εργαλείο είναι το ένα, το άλλο είναι να ξέρεις πώς να το χρησιμοποιήσεις σωστά. Ορίστε 3 συν 1 λάθη που όλοι κάνουν στην αρχή. Ποτέ μην τσιμπάς όλα τα καλώδια μαζί. Αν έχεις ένα τριπλό καλώδιο φάση ουδέτερο γύρωση και θα τσιμπήσεις όλα μαζί, θα δεις 0. Πάντα τσιμπάς μόνο ένα αγωγό κάθε φορά για να πάρεις σωστή μέτρηση ρεύματος. Μην ξεχνάς το zero του DC. Στις DC μετρήσεις το όργανο επηρεάζεται από μαγνητικά πεδία. Πριν μετρήσεις, κράτα την τσιμπίδα κοντά στο σημείο που θα μετρήσεις, αλλά όχι πάνω στο καλώδιο και πάτα το κουμπί zero. Μόλις δεις τα μηδενικά, τότε μετράς. Έτσι εξαλείσεις τυχόν αδέσποτα μαγνητικά πεδία. Μην μετράς πυκνοτές με το καπασιτόμετρο ή αντιστάσεις με το ομόμετρο ή προτάσεις. Και πάντα να φορτίζεις τους πυκνοτές πριν σου μετρήσεις. Διαφορετικά θα κάψει το όργανό σου και ίσως κάτι παραπάνω. Εκμεταλλεύσου το Instars. Μην πανικοβάλλεσαι. Αν πέφτει η ασφάλεια με την εκκίνηση ενός φορτίου, χρησιμοποιήσει τη λειτουργία Instars να δεις πόσο ρεύμα τραβάει πραγματικά στην αρχή. Μπορεί να είναι φυσιολογικό και απλά να χρειάζεται πιο αργή ασφάλεια. Λοιπόν, η GD170D δεν είναι απλά ένα ακόμη πολύμετρο. Είναι ένα όργανο που θα βοηθήσει να καταλάβεις καλύτερα πώς λειτουργούν τα κυκλώματα, να κάνεις πιο γρήγορη διάγνωση, να αποφύγεις λάθη που κοστίζουν.
Η τάση σου λέει ό,τι υπόσχεται η πηγή. Το ρεύμα σου λέει τι πραγματικά συμβαίνει στο κύκλωμα. Αν θες να ανέβεις επίπεδο στη διάγνωση και να έχεις ένα αξιόπιστο εργαλείο στο χέρι σου, ρίξε μια ματιά σε αυτό. Γιατί όπως πάντα η γνώση πρέπει να μοιράζεται και τα σωστά εργαλεία τη διευκολύνουν. Μπορείς να βρεις τη GVDA GD170D εδώ. Καλές διαγνώσεις, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.